Εσύ. Ναι, εσύ. Εσύ που περπατάς στους δρόμους ψάχνοντας μάταια για Wi-Fi. Εσύ που αναγκάζεσαι για λίγο ίντερνετ να μπει σε κάποια καφετέρια ή μπαρ, καλά θα κάνεις να με ακούσεις προσεκτικά. Γιατί η μέρα που περίμενες έρχεται. Η μέρα που δεν θα σε νοιάζει αν το σουβλατζίδικο στη γωνία έχει Wi-Fi έρχεται. Η μέρα που δεν θα χρειάζεται για λίγο Wi-Fi έξω από το σπίτι να πίνεις 25 εσπρέσο μακιάτο με σαντιγί παρακαλώ, έρχεται. Δεν θα πασχίζεις να θυμηθείς αν και τα δύο α στο άπιαστος Wi-Fi είναι α ή παπάκι. Δεν θα σε νοιάζει αν το Μίτσος Network 82 είναι μία λέξη ή έχει και παύλες. Γιατί η μέρα που το Wi-Fi του σπιτιού σου θα απελευθερωθεί και θα πιάνει σε χιλιάδες σημεία, σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, σε όλη την Ιφίλιο, έρχεται.